Πού να στρίψει. Πού να στρίψει ο Πεκλιβάνος. Πού να στρίψει. Βασίλη, μπλόκαρε το αυτό το μπάσταρδο γιατί μιλάει για τα παιδιά. Για τα παιδιά, αυτός ο Παοκάρα Κούλιγκας, αυτός ο δηλώσεως κατόφλωρος. Μιλάει για τα παιδιά, σε παρακαλώ. Είστε μαλάκες. Γιατί άμα θα σε βρω ρε πουσταριό πραγματικά. Είστε που μαλάκες. μιλάς, που πιάνεις τα κορίτσια μου στο στόμα σου. Δεν θέλω να πω τι θα γίνει. Είστε μαλάκες. Αλλά θα σε ψάξω. Είστε μαλάκες. Στο σταυρό που σε κάνω θα σε ψάξω τώρα. Τώρα θα σε ψάξω. Τώρα θα σε ψάξω. Τσόχλανε να ξέρεις. Τα παιδιά μου δεν τα αγγίζει κανείς. Μουνόπαλο. Τώρα θα σε ψάξω. Και εγώ δεν λέω λόγια. Στην πίστα είναι. Την πλήρωσες τώρα να ξέρεις. Χωρίς Θα λόγο. σε ψάξω. Εγώ χρόνια το τραβάω αυτό. Χωρίς λόγο. Εγώ Και χρόνια, δεν θα σε πειράξω όταν σε βρω. χρόνια το τραβάω. Ούτε καν θα σε αγγίξω όταν σε βρω. Κόρνερ. Δεν θα σου κάνω κακό, μόνο θα σου μιλήσω. Θα σε κάνω να κλάψεις όμως. Με αυτά που θα σου πω. Ούτε καν θα σε ακουμπήσω έτσι. Ναι. Γιατί δεν αξίζεις. Θες να πεις κάτι στον Τάσο, πες στον Τάσο.